Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα ζωντανό Δίον Επιτύπου. Σήμερα είναι Παρασκευή, 15 Οκτωβρίου του 2010 και είμαστε εδώ, όπως κάθε μέρα, για την μεσημβρινή σας ενημέρωση. Να πούμε βεβαίως ότι θα ξεκινήσουμε με ένα θέμα που είναι εκπαιδευτικό. Είναι ένα θέμα που αφορά τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσει το νέο σχολείο, το νέο λύκειο, με βάση και το σχεδιασμό της κυβέρνησης, αλλά έχει και άλλες προεκτάσεις. Και γι' αυτό το λόγο έχω καλέσει σήμερα στην εκπομπή τον κύριο Κωνσταντίνο Γεωργιάδη. Είναι μέλος της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και καλησπερίζοντάς σας, να πω στους τηλεθεατές ότι θα ασχοληθούμε με το ζήτημα, θέμα, μάθημα της πληροφορικής. Πώς διδάσκεται στο σχολείο. Και για να σας πω την αλήθεια, ο λόγος που μου κίνησε το ενδιαφέρον και θέλησα να ασχοληθώ με αυτό το θέμα είναι το γεγονός ότι υπάρχει μία προοπτική από την πλευρά και μία πρωτοβουλία, να το θέσω, είναι ακόμα σε επίπεδο διαβουλεύσεων βεβαίως, από την πλευρά του Υπουργείου Παιδείας, να καταργήσει το μάθημα της πληροφορικής στις 3 τάξεις του Λυκείου. Πραγματικά, εμένα, κύριε Γεωργιάδη, μου προκάλεσε έκπληξη αν αναλογιστούμε ότι ζούμε στον αιώνα των κομπιούτερ, της πληροφορικής, μιλάμε για ψηφιακά σχολεία, έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε ακόμα και τον Πρωθυπουργό της χώρας να κυκλοφορεί με ένα λάπτοπ, δίνοντας με αυτόν τον τρόπο και επικοινωνιακά το πόσο απαραίτητη είναι η πληροφορική στη ζωή μας. Και πραγματικά δεν μπορώ να κατανοήσω πώς μια επιτροπή, αυτό μου λέγατε, μια επιτροπή δεν εισηγείται. Μια επιτροπή, το να απουσιάσει παντελώς το μάθημα της πληροφορικής από τα λύκεια της Ελλάδος. Ακριβώς. Για πείτε μου ακριβώς, τι έχει εισηγηθεί καταρχάς η συγκεκριμένη επιτροπή. Πρώτα να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε και είμαι εδώ, έτσι. Μετά να πω ότι είμαι εδώ ως μέρος της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος και για ένα επίκαιρο θέμα, μόνος έχει λίγες μέρες που βγήκε στο φως της δημοσιότητας ένα πόρισμα, μια εισήγηση μιας επιτροπής του Υπουργείου για το ποια πρέπει να είναι τα προγράμματα σπουδών στο νέο λύκειο, το λύκειο που θα δημιουργηθεί τις επόμενες χρονιές. Στο νέο λύκειο λοιπόν απουσιάζουν από τα προτινόμενα προγράμματα σπουδών τα μαθήματα πληροφορικής και από τις 3 τάξεις λυκείου, και μάλιστα δεν είναι ούτε καν στις επιλογές που έχουν οι μαθητές. Δηλαδή δεν είναι ούτε καν μέσα στο σύνολο των επιλογών. Με βάση, λέτε, το νέο σχεδιασμό θα υπάρχουν και κάποια μαθήματα τα οποία θα είναι ως ελεύθερες επιλογές. Ναι, υπάρχει ένας πίνακας, νομίζω, 4 ή 5 μαθημάτων, τα οποία τα παίρνουν όλα τα παιδιά στις τάξεις, και τις υπόλοιπες ώρες τις συμπληρώνουμε με επιλογές από κάποια σύνολα μαθημάτων. Κάπως όπως λειτουργούν και τα πανεπιστημιακά μαθήματα, που υπάρχουν τα υποχρεωτικά και κάποιες ελεύθερες επιλογές. Και έχει εισηγηθεί λοιπόν αρμόδια επιτροπή στο Υπουργείο Παιδείας να μην είναι ούτε ως επιλογή το μάθημα. Ναι, το Υπουργείο συνέστησε λοιπόν την επιτροπή για να εισηγηθεί το πρόγραμμα σπουδών. Δεν λένε ότι είναι απόφαση, αλλά συνήθως έτσι δουλεύει το Υπουργείο ή το κάθε Υπουργείο. Συστήνει μια επιτροπή να μελετήσει ένα θέμα και να εισηγηθεί. Συνήθως η απόφαση κυμαίνεται γύρω από την εισήγηση, με προσταφαίρεσεις. Αυτό που συνέβη είναι ότι και η Ένωση εξεπλάγει από την εξέλιξη, όταν την ίδια περίοδο βλέπουμε να μπαίνει μαζικά το μάθημα της πληροφορικής στα δημοτικά. Και ενώ περιμέναμε ότι θα υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ψηφιακού αλφαβητισμού από το δημοτικό και καλής χρήσης ή, αν θέλετε, και εξοικείωσης στο Λύκειο, και να ολοκληρωθεί έτσι ο κύκλος της εκπαίδευσης και μετά το Λύκειο να βγάζει έτοιμους ανθρώπους να δουλέψουν ή να συνεχίσουν τις σπουδές τους, βλέπουμε ότι ετοιμάζεται να φύγει το μάθημα της πληροφορικής παντελώς από το Λύκειο. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι από τη στιγμή που εισάγεται το μάθημα από την πολύ μικρή ηλικία, από το δημοτικό ακόμα, υπάρχει μια πλήρης κάλυψη του μαθήματος μέχρι και την 3η γυμνασίου, γι' αυτό και δεν κρίνεται απαραίτητο. Σε αυτό τι απαντάτε? Κοιτάξτε, στο δημοτικό αυτό... Και αναλογιζόμενοι ότι, και συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι μπαίνει ουσιαστικά στην τελική ευθεία για τις πανεπιστημιακές σπουδές, για τις εξετάσεις, τις πανελλαδικές, οπότε... Ναι. Στο δημοτικό, τα παιδιά στην αρχή δεν ξέρουν καν να διαβάζουν και να γράφουν. Δεν παίρνει κάποιος τα παιδιά να μάθουν να γράφουν κείμενα. Έτσι. Η επιδίωξη εκεί πέρα είναι να αποκτήσουν μια καλή εξοικείωση με το ποντίκι, με το πληκτρολόγιο, μέσα από παιχνίδια. Ναι, να καταλάβουν τι είναι τέλος πάντων αυτό το... Στο γυμνάσιο, έτσι πως το
εισηγείται και η Ένωση Πληροφορικών Ελλάδων σε μια μελέτη που έχει κάνει πολύ πρόσφατα, είναι να αποκτηθούν βασικές δεξιότητες σε κειμενογράφο, σε πλοήγηση, στο ίντερνετ, σε λογιστικά φύλλα. Αυτά δηλαδή που ήδη το ΑΣΕΠ θεωρεί ως απαραίτητα προσόντα για να σε διορίσει στο δημόσιο. Και η πρόταση της Ένωσης για τα Λύκεια είναι να προχωρήσουμε στην αλγοριθμική σκέψη. Δηλαδή είναι κάτι που ήδη γίνεται σε χώρες του εξωτερικού. Τα παιδιά του Λυκείου έχουν φύγει από τις βασικές δεξιότητες κειμενογράφους π.χ. και έχουν περάσει στην εκπαίδευση πάνω στην αλγοριθμική. Δηλαδή πιο προχωρημένα μαθήματα από ό,τι εμείς εδώ πέρα. Μάλιστα. Και αυτή είναι η πρόταση της Ένωσης. Δηλαδή η Ένωση λέει το μάθημα στο Λύκειο να είναι και αυτό υποχρεωτικό, όπως και τα υπόλοιπα. Να σας πω εδώ ότι από το 2006 το Δεκέμβρη υπάρχει ένα μνημόνιο, θα χρησιμοποιήσω επίκαιρη λέξη, μια αν θέλετε θέση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου της Ευρώπης, που σκιαγραφεί ποιο είναι το προφίλ ποιο πρέπει να είναι το προφίλ των μαθητών αποφύτων του Λυκείου. Ποια είναι αυτά τα 8 πράγματα που πρέπει να ξέρει ένας απόφυτος του Λυκείου στην Ευρώπη. Μέσα σε αυτά βέβαια είναι ένας Ευρωπαίος απόφυτος Λυκείου. Ακριβώς. Μέσα σε αυτά είναι, αν θυμάμαι καλά, η μητρική γλώσσα, οι ξένες γλώσσες, θέματα του πολιτισμού της κάθε χώρας και η πληροφορική. Δηλαδή είναι σύσταση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου να είναι η πληροφορική ένα από τα εφόδια του αποφύτου του Λυκείου. Μάλιστα. Εντάξει. Αυτό. Πείτε μου κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή τι κατάσταση επικρατεί σε επίπεδο μαθημάτων, δηλαδή η πληροφορική στις 3 τάξεις του Λυκείου, πώς κατανέμεται? Ποια είναι η πραγματικότητα τώρα δηλαδή στα ελληνικά σχολεία? Τα παιδιά του Λυκείου παίρνουν τα μαθήματα πληροφορικής ως επιλογή. Με εξαίρεση εκείνα τα παιδιά του Λυκείου που ακολουθούν την κατεύθυνση τη τεχνολογική, αν θυμάμαι τον όρο. Αυτά τα παιδιά έχουν υποχρεωτικό το μάθημα της πληροφορικής. Τα μαθήματα της επιλογής όμως του Λυκείου, για όσα παιδιά τα παίρνουν, δεν βαθμολογούνται. Που σημαίνει ότι τα παιδιά το έχουν για να περνάνε την ώρα τους όμορφα, χωρίς να γίνεται ιδιαίτερη προσπάθεια ούτε από τους καθηγητές, ούτε από τους μαθητές. Δεν ξέρουμε, όλοι έχουμε περάσει από το σχολείο, έχουμε καταλάβει πώς είναι όταν δεν βαθμολογείσαι. Ναι. Είναι και λίγο η χαρά του παιδιού, ας πούμε, εκείνη η ώρα. Που σημαίνει ότι δεν δίνεται προσοχή ώστε αυτές οι ώρες, έστω και επιλογής, να πιάνουν τόπο με οργανωμένα προγράμματα. Εσείς είστε εκπαιδευτικός, είστε σε σχολείο, οπότε αντιμετωπίζετε προφανώς και αυτή την αντιμετώπιση από τα παιδιά. Στο σχολείο το δικό μου δεν έχουμε μαθήματα επιλογής όπως υπάρχουν τώρα στα σημερινά γενικά λύκεια. Τα παιδιά στα οποία διδάσκω εγώ έχουν υποχρεωτικά μαθήματα, διαλέγουν ένα τομέα και έχουν υποχρεωτικά μαθήματα πληροφορικής. Μάλιστα. Πείτε μου κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή ποιοι μπορούν να διδάξουν πληροφορική στα σχολεία? Γιατί υπάρχει ένα ζήτημα και νομίζω το έχει θίξει και η Ένωση Πληροφορικών Ελλάδος που αφορά τις ειδικότητες, οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να διδάξουν πληροφορική στα σχολεία. Για παράδειγμα, ένας πληροφορικός, έτσι λέγεται η ειδικότητα. Έτσι λέγεται, ναι. Δεν είναι ο μοναδικός που μπορεί να διδάξει, αν γνωρίζω σωστά. Ναι, κάτι έχετε Θέλω να μου το αναλύσετε, ναι, κάτι έχω ακούσει. Κοιτάξτε, αυτό μας πηγαίνει 2 χρόνια πίσω. Όταν το Σεπτέμβριο του 2008 το τότε Υπουργείο Παιδείας έβγαλε τις τότε νέες αναθέσεις μαθημάτων, δηλαδή ποιες ειδικότητες καθηγητών δικαιούνται να διδάσκουν τα μαθήματα γενικώς και το μάθημα της πληροφορικής. Είδαμε και τότε με έκπληξη ότι το μάθημα π.χ. στην α τάξη των τεχνικών λυκείων διδάσκεται σε πρώτη ανάθεση από τους αποφύτους σχολών πληροφορικής και στη δεύτερη ανάθεση από ένα σύνολο άλλων ειδικοτήτων, στο αριθμό περίπου 80 διαφορετικές ειδικότητες που δεν είχαν το βασικό προσόντα διορισμού στην πληροφορική, το πτυχίο, αλλά είχαν κάποιες βεβαιώσεις παρακολούθησης μαθημάτων πληροφορικής. Και ενώ το Υπουργείο είχε εκπαιδεύσει όλον αυτόν τον κόσμο, τους καθηγητές, σε βασική χρήση του υπολογιστή προκειμένου να τα χρησιμοποιήσουν στο μάθημά τους, με αυτό το ίδιο χαρτί τους χρησιμοποίησε για να τους κάνει διδάσκοντες του μαθήματος. Δηλαδή, δώστε μου για παράδειγμα μια ειδικότητα. Εκπαίδευσε, ας πούμε, έναν φιλόλογο, να σας πω, ένα μηχανικό, τον εκπαίδευσε πώς να χρησιμοποιεί τον υπολογιστή του για να κάνει ένα διαγώνισμα, ας πούμε. Και ως εδώ εντάξει. Κατανοητό. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε αυτό το χαρτί, ότι εκπαιδεύτηκε
στον κειμενογράφο για να μπορεί να διδάξει κειμενογράφο. Άρα ουσιαστικά μπορεί να μπει στην αγορά εργασίας, να το θέσουμε. Όχι. Υπάρχουν τις καθηγητές που περάσαν τα σεμινάρια του Υπουργείου μέσα στα σχολεία. Ναι. Απέκτησαν το δικαίωμα, χωρίς να έχουν το προσόν διορισμού στον κλάδο πληροφορικής, να γίνουν δάσκαλοι. Εσείς, για παράδειγμα, πήρατε πτυχίο από το Πανεπιστήμιο για να διδάξετε αυτό το πράγμα και κάποιος άλλος, ο οποίος ενδεχομένως πήρε και αυτός πτυχίο, γιατί προφανώς θα πήρε πτυχίο σε έναν άλλον κλάδο, ναι. Γίνεται πληροφορικός μέσα στο σχολείο επειδή έχει παρακολουθήσει και ένα σεμινάριο. Ναι. Οπότε έχει δύο ειδικότητες πανεπιστημιακές. Μπορεί να διδάξει σε δύο κλάδους, στον ένα από τους δύο, χωρίς να έχει το προσόν διορισμό που είναι να σας το πω λίγο ανάποδα. Αυτό ισχύει και τώρα. Εάν εγώ, ας πούμε, ναι, αυτό που μιλάμε ισχύει, εφαρμόζεται. Εάν εγώ, ας πούμε, όντας πληροφορικός, κάνω σεμινάρια ξένης γλώσσας, πάρω το πιστοποιητικό ότι γνωρίζω αγγλικά. Μπορώ να κάνω αγγλικά στο σχόλιο? Η απάντηση είναι όχι και είναι λογικό. Εξακολουθούν να μπορούν να κάνουν αγγλικά αυτοί που έχουν το πτυχίο αγγλικής. Ανάποδα δεν ισχύει για την δική μου την ειδικότητα. Δηλαδή, τα μαθήματα πληροφορικής στην Α τάξη. Αυτό τι επιπτώσεις είχε, κύριε Γεωργιάδη, εκτός από το ότι διεκδικείτε την ίδια θέση? Η επίπτωση ήταν να είναι ένας από τους παράγοντες που δημιουργήθηκαν υπεραριθμίες στα τεχνικά σχολεία. Ένας από τους παράγοντες. Στις υπόλοιπες τάξεις του τεχνικού λυκείου και σε διάφορες ειδικότητες που υπάρχουν, ενώ υπάρχουν μαθήματα πληροφορικής που μέχρι πρώτη μπαίνανε ένας της ειδικότητας δομικών έργων π.χ. και ένας πληροφορικός προκειμένου να εντάξουν χρήση υπολογιστών σε μαθητές των δομικών έργων, τώρα έχουν φύγει τελείως η πληροφορική παντελώς από τα μαθήματα αυτά και δεν έχουν καμία ανάθεση. Δηλαδή, όχι μόνο μπήκαν άλλοι κλάδοι να εντάξουν πληροφορική στα τεχνικά λύκεια πριν από 2 χρόνια, αλλά βγήκαν και από μαθήματα πληροφορικής οι ήδη διδάσκοντες τότε πληροφορική, απόφοιτη πληροφορικής. Όλο αυτό το πράγμα δημιούργησε, εντάξει, θα το πω λίγο, αφενός υπεραριθμίες, αλλά λίγο το αφήνω αυτό, δημιούργησε τις προϋποθέσεις να υποβαθμιστεί η πληροφορική παιδεία. Και με άμεση επίπτωση, λέτε, ακόμα και αυτό που φαίνεται ότι προωθείτε τώρα για κατάργηση. Αυτό τώρα είναι το επόμενο βήμα. Δηλαδή, εμείς λέμε είναι το επόμενο χτύπημα στην πληροφορική εκπαίδευση στη δευτεροβάθμια. Μετά από 2 χρόνια στράφηκε η προσοχή στα γενικά λύκεια. Έφυγε από τα τεχνικά και πέρασε στα γενικά λύκεια. Τώρα, η Ένωση... Να σας πω μόνο ότι η Ένωση ήδη έχει προσβάλει την προπέρσινη απόφαση και ήδη περιμένουμε να διαγνωριστεί δικάσιμος στο Διοικητικό Εφετείο των Αθηνών. Δηλαδή προσπαθεί να το κυνηγήσει όπως μπορεί. Μάλιστα.